Η λογική είναι πάρα πολύ απλή. Ο καθηγητής με τη βοήθεια του λογισμικού δημιουργεί μία τάξη. Την ονομάζει και δίνει τα ονόματα των μαθητών που συμμετέχουν σε αυτή την τάξη. Άρα λοιπόν έχουμε ένα εύκολο τρόπο να γράψουμε το όνομα της τάξης και μετά να καταγράψουμε όλους τους μαθητές. Οι μαθητές έχουν επώνυμο, όνομα, αριθμός φοιτητού, μαθητή και κάποια άλλα στοιχεία ατομικά τα οποία κρατάμε για το συγκεκριμένο άτομο. Λοιπόν, αφού λοιπόν έχουμε αυτή την τάξη που μας δείχνουμε αυτή τη στιγμή, ο Δημήτρης μας δείχνει ότι έχουμε το μαθητής 1, μαθητής 2, μαθητής 3 και ούτω καθεξής με τα ονόματά τους. Αυτό το παράδειγμα είναι ένα εικονικό παράδειγμα. Κάθε ένας μαθητής του δίνουμε και έναν αριθμό. Δηλαδή τον αριθμό της συσκευής που θα απαντήσει. Άρα λοιπόν ο μαθητής 1, παραδείγματος χάρη, ο Λευτέρης παίρνει το νούμερο 1, ο Γιώργος παίρνει το νούμερο 2 και ούτω καθεξής. Έχοντας φτιάξει αυτή την υποδομή, είμαστε έτοιμοι να προχωρήσουμε στην αξιολόγηση ή στα διάφορα τεστ. Υπάρχουν τεστ τα οποία είναι ερώτηση και καλούμε τις απαντήσεις. Άρα έχω φτιάξει μία ερώτηση, τη δημιουργώ εκείνη τη στιγμή και καλώ να απαντήσουν τώρα, απαντήστε. Άρα παραδείγματος χάρη, στη συγκεκριμένη περίπτωση, αυτοί που έχουν, όσοι από εσάς έχουν μία συσκευή, θα θέλαμε να μας απαντήσουν. Πρώτα πατήστε ένα κουμπάκι, ποιο κουμπάκι Δημήτρη, πάνω δεξιά, ότι είσαστε παρόντες ή απόντες. Άρα λοιπόν πατήστε το κουμπάκι πάνω δεξιά για να πάρουμε παρουσίες. Σωστό. 2 ακόμα δεν έχουνε. Το επάνω δεξιά αυτό πάνω. Τα βλέπετε τα ανθρωπάκια. Ο μαθητής 8. Κάποιος με το νούμερο 8. Μαθητής 8. Απουσία. Λοιπόν, τέλος πάντων, δεν έχει σημασία. Λοιπόν, πήραμε λοιπόν τις παρουσίες των μαθητών. Από τη στιγμή που πήραμε τις παρουσίες, λέμε να κάνουμε και το τεστ. Και θα κάνουμε ένα τεστ δειγματοληπτικό μαζί σας. Η πρώτη μας λοιπόν ερώτηση είναι με ποιο είδος εκπαίδευσης ασχολείστε. Με το δημοτικό, με το γυμνάσιο, με το λύκειο, σε κάποιο φροντιστήριο ή κάτι διαφορετικό. Ερώτηση, ορίστε. Όχι. Να το ξαναβάλουμε στη βάση. Επειδή το είχατε πάρει από τη βάση, δεν ήταν στη... Θέλει επαναφόρτιση ίσως. Όχι. Ή επαναρρύθμιση. Έλειπε την ώρα που έπρεπε να... Δεν πειράζει, θα το φτιάξουμε. Λοιπόν, οι υπόλοιποι μπορεί να απαντήσουν. Λοιπόν, απαντήσατε. Θα μας πει και ο Δημήτρης κιόλας. Ναι, είναι okay. Άρα λοιπόν αυτή τη στιγμή μπορούμε να απεικονίσουμε τα αποτελέσματα σε μορφή και εικόνας, όπως βλέπετε, και έχουμε η πλειοψηφία, το 66% είναι στο γυμνάσιο. Ένα 20% είναι στο δημοτικό, φροντιστήριο, δηλαδή φροντιστήριο ξένων γλωσσών, αυτό εννοούσαμε, δεν είναι κανένας από εδώ, φαίνεται όλοι είναι από την εκπαίδευση, είναι 0 ή τουλάχιστον τα άτομα τα οποία πήραν το σύστημα και αμέσως βλέπετε το αποτέλεσμα. Βέβαια αυτό μπορούμε να το δούμε και λίγο πιο αναλυτικά, αν πάμε και δούμε το βαθμολόγιο για τον κάθε μαθητή, τι έχει απαντήσει. Να προχωρήσουμε στην επόμενη ερώτηση. Να απαντήσουμε στη δεύτερη, γιατί κάνουμε μια καταγραφή και μετά θα πάμε στις γνώσεις. Αν θέλετε αλλάξτε τώρα να το χρησιμοποιήσει και κάποιος άλλος. Λοιπόν, τον 8 μπορεί να πατάξει. Λοιπόν, λίγο καθυστερημένος. ασχολείστε με τη διαδραστική εκπαίδευση. Ναι, βλέπετε τις ερωτήσεις. Ναι, λιγότερο από ένα χρόνο, ναι περισσότερο, ναι θα ασχοληθώ σίγουρα και τα λοιπά. Για να δούμε τι θα μας δείξει. Τι έχουμε αποτελέσματα. Το μάλλον θα ασχοληθώ υπερισχύει. Το μάλλον θα ασχοληθώ. Ωραία. Το σίγουρα δεν υπάρχει ακόμα. Υπάρχει, είναι μεγάλο ποσοστό και το ναι θα ασχοληθώ, αλλά ωραία. ότι ασχολούνται λίγο αυτά είναι τα λιγότερο. αποτελέσματα.
Λοιπόν, είδατε με πόσο εύκολο τρόπο, ανά πάσα στιγμή, ο καθηγητής μπορεί να δημιουργήσει τις ερωτήσεις ή εκείνη τη στιγμή να τις δώσει και να πάρει αυτομάτως ένα αποτέλεσμα και να μην έχουμε εκείνο το κύριε, ποιος θα απαντήσει την ερώτηση. Έχουμε αυτομάτως το σύστημα. Και αυτομάτως όλα αυτά καταγράφονται, οπότε μπορούμε λοιπόν να έχουμε ένα ιστορικό βαθμολόγιο όλων των τεστ. Θα ήθελα να δούμε λίγο τα τεστ, Δημήτρη. Έχεις κάτι άλλο, έχεις κάποια ερώτηση? Αχα, αυτά ήταν οι ερωτήσεις γνωριμίας, εδώ είναι και οι ερωτήσεις γνώσεων. Τώρα να δούμε δηλαδή τι κάνουμε. Να αλλάξετε πάλι, να δοκιμάσει και κάποιος άλλος. Έχουμε τη δυνατότητα να εμφανίσουμε στην οθόνη ή να τυπώσουμε σε ένα χαρτί το διαγώνισμα, να το μοιράσουμε και μετά οι μαθητές, αφού τους πούμε ότι έχετε 5 λεπτά, 2 λεπτά, 3 λεπτά, να απαντήσουν σε αυτές τις ερωτήσεις, όχι μία-μία, αλλά να απαντήσουν στο διαγώνισμα που λέμε. Θα έλεγα λοιπόν να κάνουμε αυτή τη μορφή. Βλέπετε τις ερωτήσεις, τις οποίες θα τις εμφανίσουμε πάλι στην οθόνη. Έχετε 2 λεπτά, ο χρόνος άρχισε να μετράει και επομένως δηλαδή πρέπει να απαντήσετε αυτές τις ερωτήσεις. Λοιπόν, εμείς θα παρακολουθούμε ποιοι απαντήσανε. Θα απαντάτε ερώτηση-ερώτηση. Έχετε τη δυνατότητα να γυρνάτε πίσω και να ξαναπαντάτε στην ίδια ερώτηση και στο τέλος θα πατήσετε το δεξί πάνω κουμπί που είναι το Send. Θα έλεγα και η Νικό να βοηθήσουμε λίγο, γιατί σε αυτό και η Μίνα να βοηθήσει λίγο πώς γίνεται αυτό το διαγώνισμα. Χρειάζεται βοήθεια? Το επόμενο. Θέλετε να σας βοηθήσω? Α, όχι, ξέρετε να το δουλεύετε. Μπράβο. 60, καλά. Τη δεύτερη δεν την έχετε απαντήσει. Μην ξεχνάτε ότι έχουμε και κάποια δώρα. Είχε πει Μίνα θα δώσει κάποια στυλό πάκελ. Αυτό που αναβοσβήνει είναι η απάντηση που έχετε δώσει. Γιατί μπορείτε να πάτε μπρος πίσω στις ερωτήσεις σας και δείχνει αυτή, γιατί μπορείτε να την αλλάξετε άμα θέλετε. Και σας λέει ποια απάντηση έχετε δώσει. Θα έχετε απαντήσει όλα με αυτό. Και βγαίνει και το σκορ σας. Τελείωσε ο χρόνος. Λοιπόν, να κάνουμε μία μικρή επαναφορά, έτσι λίγο στην ησυχία, για να προχωρήσουμε σας παρακαλώ. Μας έδειξε αυτή τη στιγμή, βλέπετε τις απαντήσεις. Όσοι απάντησαν. Στην πρώτη ερώτηση, ότι η ΕΜΔΑΤ ασχολείται με τη διαδραστική εκπαίδευση 10 χρόνια. Ο μαθητής 1 απάντησε σωστά, ο μαθητής 2 απάντησε λάθος και τα λοιπά. Βλέπουμε λοιπόν το αποτέλεσμα. Εάν θέλουμε να δημιουργήσουμε και επίδοση, αυτόματα μπορούμε κάθε μία από την ερώτηση, ανάλογα με την δυσκολία, να της δώσουμε μία βαρύτητα. Δηλαδή μία ερώτηση μπορεί να πάρει συντελεστή βαρύτητος 1, μπορεί να πάρει 2, μπορεί να πάρει 0,5 και ούτω καθεξής. Οπότε καταλαβαίνετε εσείς σαν δάσκαλοι πόσο μπορείτε να φτιάξετε τον τρόπο του διαγωνίσματος έτσι ώστε να βγάλετε τη βαθμολογία η οποία θα είναι αντιπροσωπευτική της δυσκολίας ή της μη της ερώτησης. Πιστεύουμε με το σύστημα αξιολόγησης, είναι πολύ χρήσιμο το σύστημα αξιολόγησης στη λογική ότι έχω και βλέπω τα αποτελέσματα της διδασκαλίας μου άμεσα και συγχρόνως έχω ένα πλήρες ιστορικό αρχείο. Θα έλεγα ότι αυτό είναι το σύστημα, είναι
ενδιαφέρον, πιστεύω να το βρήκατε κι εσείς, και να προχωρήσουμε στο κομμάτι της συνέχισης της παρουσίασης. Ναι, είναι ασύρματο. Ναι, είναι το USB, το hub, το οποίο μπαίνει στον υπολογιστή και ασύρματα επικοινωνεί. Ωραία. Υπάρχει και μία ερώτηση πίσω-πίσω. Υπάρχει μικρόφωνο για την κυρία? Ωραία. Όχι, δεν ήταν ερώτηση. Εντάξει, λοιπόν, προχωρήσουμε λιγάκι γρήγορα, να πάρουμε λίγο τις ερωτήσεις. Ναι. Αν οι ερωτήσεις ήταν 20, είδαμε 5-5 στην οθόνη. Ναι. Είπατε ότι ο μαθητής απαντάει με δική του ταχύτητα. Μετά προχωράνε τις άλλες 5. Εμείς είχαμε βάλει 5. Αν είχαμε βάλει περισσότερες, θα φαίνονται όλες. Θα τις βλέπατε όλες. Ή θα του τυπώνατε το τεστ και θα το είχε μπροστά του. Εντάξει, ευχαριστώ. Όσες ερωτήσεις εσείς θέλετε.